Ωραία, η αυλή δηλαδή είναι από εδώ. Αυτή εδώ. Μέχρι εδώ. Είναι κάτι, δεν μπορούμε Περιστέρια, να Περιστέρια, ναι, δεν μπορούμε να κάνουμε. Το πάνω και μου κάνανε γεννητό είναι τόσα παράτερα. Γι' αυτό στη συνέχεια μπαίνει μέσα, πάω πάνω, χαμός δεν είναι. Πυροσβεστικό έχει, παραπώνων, κάτω είναι, αυτό είναι πλακάκι έτσι δεν είναι? Πλακάκι, είναι καλό πλακάκι αυτό. Ωραία, μπάρα από εδώ υπάρχει, αυτό είναι γυψοσανίδα. Αυτό είναι γυψοσανίδα. Δεν έχει τίποτα άλλο. Μάλιστα, και αυτό εδώ τι είναι εδώ? Ανοίγματα. Ανοίγματα και αμπύρες έχει αυτό? Όχι. Μπορεί να είναι και για αμπύρες αυτό.